κάνετε σήμερα? Δηλαδή να φτάσουμε και κανένα δήμο παραδίπλα από τον Πανικό, έτσι λέω. Όλο αυτό που συμβαίνει σήμερα με το ΜΑΤ και το Δήμο Περιστερίου είναι στα πλαίσια του Πολιτιστικού Σεπτέμβρη. Νομίζω ότι από τούδο και στο εξής θα αγαπάτε λίγο περισσότερο τον δήμαρχό σας, τον κύριο Ανδρέα Παχατουρίδη, που το έκανε όλο αυτό. Εσείς είσαστε η ελπίδα της πόλης. Εσείς είσαστε το πιο αισιόδοξο όνειρο της πόλης. Εγώ μαζί με εσάς μπορώ να ταξιδέψω και θα ταξιδέψω και μαζί θα προχωρήσουμε. Σήμερα όμως μαζί με εσάς θα διασκεδάσω εγώ μαζί με εσάς, εσείς μαζί με μένα, με τους καλύτερους. Βλέπω στα μάτια σου να καίει η φωτιά. Κοιτάς με αυτό το βλέμμα που μου δίνει φτερά. Στην πόλη η μέρα περνά και βλέπω πόσο γρήγορα ο χρόνος κυλά. Αρχίζω τρέχω να προλάβω πια, τα βήματά μου με παίρνουν κοντά σου ξανά. Προχωράμε, σε κοιτάμε, στα δικά μας, τα όνειρά μας. Βάγαβας το ζήτασαι, εσύ να πάμε πας. Πάνω από τα στέλια, να με πας. Να πας στο αγκαλιά μου, με ρωτάς. Τι είναι τα όνειρά μας. Τις φωτιάς μ' αγαπάς, το ζητάς και φιλιά. Φύγαμε. Πάνω από τα στέλια, να κοιτάς. Όταν είμαστε οι δυο μας, με ρωτάς. Τι είναι τα όνειρά μας. Τις φωτιάς μ' αγαπάς, το ζητάς και φιλιά. Φύγαμε. Ήταν στη ζωή μου μια ταξιδιά. Σ' είχα ξεπεράσει το νέο πέρανα καλά. Μέχρι που αποφάσισα να πάω για αυτό. Και το θυμήθηκα το πόσο σ' αγαπώ. Και τότε έσπασα. Ακούσω αρρωστημένα. Εγώ σε θέλω. Έχω κολλήσει και ναι, το παραδέχομαι. Αρρωστημένα. Εγώ πεθαίνω. Μοιάζω μακριά σου. Όχι, δεν το δέχομαι. Για να έρθει πιο κοντά σε μένα, ρούχα και χρυσάφυγα, πετάχω όλα αυτά. Τι να κάνω για να έρθει σε μένα. Πείτε, αν μου κάνα τα λεφτά κι εσείς, θα έκανα όλα αυτά. Για να έρθει πιο κοντά σε μένα, ρούχα και χρυσάφυγα, πετάχω όλα αυτά. Τι να κάνω για να
come on. Συμφυρίζεις, μην παπητήσεις. Μες στο μυαλό μου, βρείτε μαζί μου τώρα alle δυνατά. Μέσα στο αίμα κυλάς, σαν το ναρκωτικό. Χωρίς εσένα, εγώ